Κήρυγμα 24. Ποιος θα σωθεί στην διάρκεια της μεγάλης θλίψης? Αποκάλυψη, κεφάλαιο 7, εδάφια 1 έως 17. Και μετά τα αυτά, είδον 4 αγγέλους ισταμένους επί τας 4 γωνίας της γης, κρατούντας τους 4 ανέμους της γης, δια να μη πνέει άνεμος επί της γης, μήτε επί της θαλάσσης, μήτε επί παν δένδρων. Και είδον άλλων άγγελων, ότι ανέβη από ανατολής ηλίου, έχων σφραγίδα του Θεού του ζώντος, και έκραξε μεταφωνής μεγάλης προς τους 4 αγγέλους, εις τους οποίους εδόθη να βλάψωσι την γην και την θάλασσαν λέγον: μη βλάψετε την γην, μήτε την θάλασσαν, μήτε τα δένδρα, εωσού σφραγίσομεν τους δούλους του Θεού ημών επί των μετώπων αυτών. Και ήκουσα τον αριθμόν των εσφραγισμένων, 144.000 ήσαν εσφραγισμένοι εκ πάσης φυλής των ιών Ισραήλ, εκ φυλής Ιούδα 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ρουδίν 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Γάδ 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ασύρ 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Νεφθαλήμ 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Μανασί 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Σιμεών 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Λεβί 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ισάχαρ 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ζαβουλών 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ιωσήφ 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Βενιαμίν 12.000 εσφραγισμένοι. Μετά τα αυτά είδων και ειδού, όχλος πολλής, τον οποίον ουδείς δύνατο να αριθμίσει, εκ παντός έθνους και φυλών και λαών και γλωσσών, ήτην εσύσταντο ενώπιον του θρόνου και ενώπιον του αρνίου, ενδεδειμένοι στολάς λευκάς, έχοντες φοίνικας εν τες χερσίν αυτών. Και κράζοντες μεταφωνής μεγάλης έλεγον: η σωτηρία είναι του Θεού ημών του καθημένου επί του θρόνου και του αρνίου. Και πάντες οι άγγελοι ήσταν το κύκλο του θρόνου και των πρεσβυτέρων και των 4 ζώων. Και έπεσαν κατά πρόσωπον ενώπιον του θρόνου και προσεκίνησαν τον Θεόν λέγοντες: αμήν, η ευλογία και δόξα και σοφία και ισχύς και η ευχαριστία και η τιμή και η δύναμις ανήκει στον Θεόν ημών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και απεκρίθη εις εκ των πρεσβυτέρων λέγον προς εμέ: ούτε οι ενδεδειμένοι τα στολάς τας λευκάς τίνες είναι και πόθεν ήλθον. Και είπα προς αυτόν: Κύριε, σύ εξεύρεις. Και είπε προς εμέ: ούτε είναι οι ερχόμενοι εκ της λήψεως της μεγάλης. Και έπλυναν τα στολάς αυτών και ελεύκαναν αυτάς εν το αίματι του αρνίου. Δια τούτο είναι ενώπιον του θρόνου του Θεού και λατρεύουσιν αυτόν ημέραν και νύκτα εν το ναό αυτού. Και ο καθήμενος επί του θρόνου θέλει κατασκηνώσει απ' αυτούς. Δεν θέλουσι πεινάσει πλέον, ουδέ θέλουσι διψήσει πλέον. Ουδέ θέλει πέσει επ' αυτούς ο ήλιος, ουδέ κανέν καύμα, διότι το αρνίον το αναμέσον του θρόνου θέλει ποιμάνει αυτούς και οδηγήσει αυτούς εις ζώουσας πηγάς υδάτων, και θέλει εξαλείψει ο Θεός παν δάκρυον από τον οφθαλμόν αυτών. Εξήγηση. Στίχος 1. Και μετά τα αυτά είδον 4 αγγέλους ισταμένους επί τας 4 γωνίας της γης, κρατούντας τους 4 ανέμους της γης, δια να μην πνέει άνεμος επί της γης, μήτε επί της θαλάσσης, μήτε επί παν δένδρων. Αυτό το χωρίο μας παρουσιάζει ότι αν ο αέρας των δοκιμασιών φυσάει ή όχι, εξαρτάται εξ ολοκλήρου από την άδεια του Θεού. Ο Θεός έχει αποφασίσει ότι θα σώσει 144.000 από τις φυλές του Ισραήλ και θα τους κάνει λαό του πριν επιτρέψει την μεγάλη θλίψη σε αυτήν την γη. Στίχοι 2 έως 3. Και είδον άλλων άγγελων,
ότι ανέβη από ανατολής ηλίου, έχων σφραγίδα του Θεού του ζώντος, και έκραξε με τα φωνής μεγάλης προς τους 4 αγγέλους, εις τους οποίους εδόθη να βλάψωσι την γην και την θάλασσαν λέγον: «Μη βλάψετε την γην, μήτε την θάλασσαν, μήτε τα δένδρα. Έως ου σφραγίσομεν τους υπηρέτες του Θεού ημών, επί των μετώπων αυτών». Εδώ ο Θεός διατάζει τους 4 αγγέλους που τους ανατέθηκε να βλάψουν την γη και τις θάλασσες, να μην βλάψουν τον κόσμο, έως ότου σφραγιστούν οι 144.000 Ισραηλιτών. Ο Θεός τους είπε με άλλα λόγια να μην κάνουν κακό, έως ότου επιλεχθούν 12.000 από κάθε φυλή του Ισραήλ και τα μέτωπά τους να σφραγιστούν με την σφραγίδα της ζωής του Θεού. Αυτή ήταν η ειδική εντολή του Θεού που δείχνει την ιδιαίτερη προσοχή του για τον λαό Ισραήλ. Στίχος 4. Και ήκουσα των αριθμών των εσφραγισμένων. 144.000 ήσαν εσφραγισμένοι εκ πάσης φυλής των ιών Ισραήλ. Όσοι σφραγίζονται από τον Θεό θα λάβουν ειδική προστασία από τον Θεό και την ευλογία της σωτηρίας Του, ακόμα και στη διάρκεια της μεγάλης θλίψης των έσχατων καιρών. Στίχοι 5 έως 9. Εκ φυλής Ιούδα 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ρουβίν 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Γαδ 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ασύρ 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Νεφθαλήμ 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Μανασί 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ιμεών 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Λεβί 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ισάχαρ 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ζαβουλών 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Ιωσήφ 12.000 εσφραγισμένοι. Εκ φυλής Βενιαμίν 12.000 εσφραγισμένοι. Μετά τα αυτά είδων και ειδού, όχλος πολλής, τον οποίον ουδείς η δύνατο να αριθμίσει, εκ παντός έθνους και φυλών και λαών και γλωσσών, ή την εσύσταντο ενώπιον του θρόνου και ενώπιον του αρνίου, ενδεδειμένοι στολάς λευκάς, έχοντες φοίνικας εν τες χερσήν αυτών. Αυτός ο στίχος μας λέει τον αριθμό των σφραγισμένων μέσα από τον λαό Ισραήλ. 12.000 από κάθε φυλή του Ισραήλ θα σφραγιστούν ως παραλήπτες της ειδικής χάρης του Θεού. Ο Θεός θα δώσει την σωτηρία σε 12.000 από κάθε φυλή του Ισραήλ και θα τους κάνει λαό του. Αυτή η ειδική χάρη θα παραχωρηθεί σε κάθε φυλή εξίσου. Επειδή ο Θεός αγάπησε κάθε φυλή του Ισραήλ εξίσου, έδωσε σε όλους την ίδια ευλογία να γίνουν λαός του. Ο Θεός έντισε τους Ισραηλίτες με αυτήν την χάρη για να εκπληρώσει τον λόγο της υπόσχεσής του που δόθηκε στον Αβραάμ και στους απογόνους του. Όπως μπορεί να φανεί, ο Θεός εκπληρώνει έτσι όλα όσα έχει υποσχεθεί και έχει προγραμματίσει για την ανθρωπότητα. Αυτό μας λέει ότι επίσης ένας μεγάλος αριθμός εθνικών θα σωθεί στην διάρκεια της μεγάλης θλίψης και θα γίνει ο λαός του Θεού. Θα υπάρξει με άλλα λόγια ένα αμέτρητο πλήθος εθνικών που επίσης θα ελευθερωθεί από τις αμαρτίες του, πιστεύοντας το Ευαγγέλιο του Ύδατος και του Πνεύματος και θα υποστούν μαρτύριο για την πίστη τους στους έσχατους καιρούς. Πρέπει επομένως να θυμόμαστε ότι ο Θεός εργάζεται για να κάνει τους εθνικούς λαούς του ακόμα και μέχρι τις έσχατες ημέρες. Στίχοι 10 έως 11. Και κράζοντες με τα φωνής μεγάλης έλεγον: «Η σωτηρία είναι του Θεού ημών, του καθημένου επί του θρόνου και του αρνίου. Και πάντες οι άγγελοι ήσταν το κύκλο του θρόνου και των πρεσβυτέρων και των 4 ζώων. Και έπεσαν κατά πρόσωπον ενώπιον του θρόνου και προσεκίνησαν τον Θεόν. Ο Θεός παραχωρεί την χάρη της σωτηρίας Του μέχρι και τους έσχατους καιρούς και στους Ισραηλίτες και σε εμάς τους εθνικούς. Ο Κύριος μας, επομένως, είναι άξιος να λάβει όλη την λατρεία, τον έπαινο και την δόξα. Για τους Αγίους, κανένας άλλος εκτός από τον Θεό δεν μπορεί να είναι αντικείμενο της λατρείας τους. Στίχος 12. Λέγοντες αμήν, η ευλογία και δόξα και η σοφία και η ευχαριστία
και η τιμή και η δύναμις και η ισχύς ανήκει στον Θεόν ημών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλοι οι υπηρέτες του Θεού δίνουν έπαινο στον Κύριο που είναι Θεός. Είναι κατάλληλο μόνο για τον Θεό να λάβει όλους αυτούς τους επένους και την τιμή. Στίχοι 13-14. Και απεκρίθη εις εκ των πρεσβυτέρων λέγον προς εμέ. Ούτε οι ενδεδειμένοι τα στολάστας λευκάς τίνες είναι και πόθεν ήλθον. Και είπα προς αυτόν, Κύριε, σύ εξεύρεις. Και είπε προς εμέ, ούτε είναι οι ερχόμενοι εκ της λήψεως της μεγάλης. Και έπλυναν τα στολάς αυτών και ελεύκαναν αυτάς εν το αίματι του αρνίου. Ο Θεός θα συλλέξει την τελευταία συγκομιδή του, αφότου σηκώσει τον αέρα της μεγάλης θλίψης για να κάνει τους Αγίους να νικήσουν στο ένδοξο μαρτύριό τους και να υπερασπιστούν την αληθινή πίστη τους. Όταν περάσουν τα πρώτα 3,5 χρόνια από την επταετή περίοδο της μεγάλης θλίψης, οι Άγιοι θα διωχθούν σκληρά από τον Αντίχριστο και θα υποστούν μαρτύριο για να υπερασπιστούν την πίστη τους. Αυτή η θλίψη του μαρτυρίου είναι διαφορετικής διάστασης από οποιασδήποτε άλλες δοκιμασίες που είχαν προηγηθεί στην εκκλησιαστική ιστορία. Θα προβάλλει μια απόλυτη απέτηση για την πίστη των Αγίων που πιστεύουν στον Θεό σε αυτήν την γη. Το μαρτύριο είναι μια μεγάλη τιμή για τους Αγίους. Μέσω του μαρτυρίου τους, οι Άγιοι μπορούν να αποκαλύψουν σαφώς την αληθινή τους πίστη στον Θεό. Στους έσχατους καιρούς της μεγάλης θλίψης, όλοι οι Άγιοι θα υπερασπιστούν την πίστη τους μέσω του μαρτυρίου τους. Θα συμμετέχουν στην Ανάσταση και την αρπαγή τους και θα σταθούν μπροστά στον θρόνο του Θεού. Στίχοι 15-16. Δια τούτο είναι ενώπιον του θρόνου του Θεού και λατρεύουσιν Αυτόν ημέραν και νύκτα εν το ναό αυτού και ο καθήμενος επί του θρόνου θέλει κατασκηνώσει από αυτούς. Δεν θέλουσι πεινάσει πλέον, ουδέ θέλουσι διψήσει πλέον, ουδέ θέλει πέσει από αυτούς ο ήλιος, ουδέ κανέν καύμα. Όσοι έχουν την αληθινή πίστη ενώπιον του Θεού στους έσχατους καιρούς της μεγάλης θλίψης, θα υποστούν μαρτύριο για να υπερασπιστούν την πίστη τους στην σωτηρία του Ευαγγελίου του Ύδατος και του Πνεύματος. Ο Θεός επομένως θα δώσει στους Αγίους με τέτοια πίστη την ειδική προστασία και ευλογία Του και θα τους αγκαλιάσει στα χέρια Του. Έχοντας πολεμήσει τον Αντίχριστο και έχοντας υποστεί μαρτύριο και αναστηθεί, οι Άγιοι δεν θα πεθάνουν ποτέ ξανά, ούτε θα υποστούν λύπη στην Βασιλεία του Θεού. Θα ζήσουν για πάντα στις ευλογίες που χορηγούνται στα παιδιά του Θεού. Όσοι ζουν στην αγκαλιά του Θεού δεν θα στερηθούν τίποτα. Ούτε ποτέ ξανά θα υποφέρουν οποιαδήποτε ζημιά ή άγχος από το κακό. Όλα όσα τους αναμένουν είναι τώρα ειδική ανταμοιβή, αγάπη και δόξα του Θεού που θα παραχωρηθούν σε αυτούς για πάντα. Στίχος 17. Διότι το αρνίον το αναμέσον του θρόνου θέλει ποιμάνει αυτούς και οδηγήσει αυτούς εις ζώσας πηγάς υδάτων. Και θέλει εξαλείψει ο Θεός πάνω δάκρυον από τον οφθαλμόν αυτών. Ο Θεός θα είναι ο αιώνιος ποιμένας των Αγίων και θα τους δώσει τις αιώνιες ευλογίες Του. Για να τους ανταμείψει για όλα τα βάσανα και το μαρτύριο που υπέφεραν, οι Άγιοι, χάριν του Κυρίου, ενώ ήταν σε αυτήν την γη, ο Θεός θα τους οδηγήσει στις πηγές του ύδατος της ζωής. Θα τους επιτρέψει να φάνε ψωμί μαζί με τον Κύριο μπροστά στον θρόνο του Θεού και θα τους ντύσει αιώνια με την ευλογία Του για να τους ενώσει μαζί Του σε όλη την δόξα Του. Επειδή οι Άγιοι είχαν πιστέψει στο Ευαγγέλιο του Ύδατος και του Πνεύματος, ενώ ήταν σε αυτήν την γη, έζησαν μία ζωή υπηρεσίας για την δόξα του Θεού και υπέφεραν μαρτύριο για το όνομά Του. Ο Θεός θα επιτρέψει σε όσους υπερασπίστηκαν έτσι την πίστη τους να ζήσουν για πάντα μέσα στην δόξα Του, στους νέους ουρανούς και την Βασιλεία. Αλληλούια, δόξα στον Κύριό μας.